Λοιπόν, guys, αυτό το βίντεο είναι μια ανακοίνωση, όπως τα είδατε και στον τίτλο, για την οποία θέλω να σας μιλήσω για κάτι πράγματα τα οποία θα έχω επιπλέον στο κανάλι. Πρώτον, δεν μου αρέσει καθόλου αυτή εδώ η εικόνα. Θέλω να την αλλάξω, αλλά δεν ξέρω πώς. Αν ξέρετε, όχι, δεν ξέρω πώς, δεν βρίσκω μια κατάλληλη εικόνα ίδια ώστε να την αλλάξω στο ίντερνετ, στο διαδίκτυο. Και εκτός αυτού τώρα θέλω να σας δείξω μερικά καινούργια είδη βίντεο τα οποία θα υπάρχουν στο κανάλι από σήμερα. Καταρχήν θα υπάρχουν τα troll videos. Αυτά τα troll videos λοιπόν θα είναι βιντεάκια τα οποία θα βάζω και θα έχω κάποιο σοβαρό τίτλο πάνω τους για να μην καταλαβαίνετε ποια είναι, και μόλις μπαίνετε θα λέει κάτι εντελώς άκυρο, του τύπου τρώω πίτσα και κοιτάω την τουαλέτα μου που έχει μέσα ένα λαγουδάκι. Τέλος πάντων, ναι. Τέλος πάντων, αυτό είναι η μία κατηγορία, τα troll videos. Μετά υπάρχει μια ακόμα κατηγορία, το thriller night, την οποία θα έχω, το οποίο είναι με λίγα λόγια, θα κάνω κριτικές ή reviews ή whatever σε 2 ή 3, δεν το έχω σκεφτεί, δεν το έχω καταλήξει εντελώς στο μυαλό μου, ώστε να είναι μια βασική σειρά, 2 ή 3 ταινίες thriller, horror, και στο τέλος θα σας λέω να τις δείτε ή την προσωπική μου απόψη αν αξίζουν να τις δείτε ή αν δεν αξίζουν. Είναι το δεύτερο. Επίσης να αναμένετε καινούργιες playlist. Ελπίζω να έχω χρόνο να ανεβάζω βίντεο πιο συχνά από ό,τι ανέβαζα τώρα, τον τελευταίο καιρό. Δηλαδή από τότε που φτιάχτηκα. Επίσης θέλω να σας μιλήσω για κάποια βίντεο που κάνουμε μαζί με κάποιους άλλους YouTuber. Ας πούμε, λοιπόν, για να ξεκαθαρίσουμε αυτό το θέμα, τα βίντεο του Χαζομαραθώνιου, εδώ, τα έκανα με τον The 4 Games, ένα φίλο μου. Αυτός ο φίλος μου λοιπόν δεν έχει ακόμα κανάλι στο YouTube. Παρ' όλα αυτά έτσι τον είπαμε στο βίντεο, 4 Games. Όταν ανοίξει κάποιο κανάλι στο YouTube θα σας ενημερώσω, γιατί πάω στοίχημα ότι θα αξίζει όσο τον ξέρω κι εγώ. Και ναι, θα σας ενημερώσω. Άλλο τώρα θέμα. Με έναν άλλο YouTuber που έχουμε κάνει βίντεο μαζί, είναι ο Trix, με τον οποίο έχουμε κάνει το Born to be Wild. Αν δεν το έχετε δει, δείτε το γρήγορα. Με αυτόν λοιπόν, με τον Trix, θα κάνουμε και άλλο βίντεο. Κάναμε και άλλα βίντεο τα οποία θα ανεβάσει στο κανάλι του. Πηγαίνετε να τα τσεκάρετε. Trix, όπως το ακούτε, με κενό εδώ στη μέση. Εδώ. Και να τσεκάρετε το κανάλι του. Αυτό ήθελα να σας πω σε αυτό το βίντεο ανακοίνωση. Αυτά λοιπόν είχα να πω, guys, και ξέρετε τι είναι αυτό? Πάω στοίχημα πως ξέρω ότι είναι ένα τσαμπί μπανάνες, και ξέρετε γιατί γιόλο. Κάντε like στο βίντεο. Τώρα τι να πω, αν σας άρεσε, κάντε like στο βίντεο όπως και να έχει, ακόμα και αν δεν σας άρεσε. Και κάντε και μια εγγραφή, κάντε share, ξέρω εγώ. Και bye.